Γιάννη! Ξανά! Πες το, Ζιντάν! Παπί! Παπί, το παπί! Να! Πανηγύρι! Στο πανηγύρι! Little! Δία! Το κλείγνωμια! Ξέρεις τι δουλειά κάνει ο πατέρας του? Τι δουλειά κάνει? Εργολάβος! Εργολάβος! Μανώλης! Πρωί! Ξέρεις πώς λένε τον πατέρα του? Πώς το λένε? Μιχάλη! Μιχάλη! Τι άλλο, περίμενε ρε μαλάκα. Για πες δε. Κάτσε τώρα για το κομπλάρι ρε λιά.